Έσπιρα. Ποια μηχανή μωρέ, μηχανή και μηχανή, είδα και τη δικιά του τώρα, μέρα κούρεμα έσβησε και ούτε ένα. Τότε πότε θα φορτώσει. Όλη μέρα πρέπει να φορτώσει μηχανή για να περάσει. Πλάκα με κάνεις και σε 11 η ώρα φορτίζεις και 4 και 4,5 είναι. Για γάτος είσαι αυτή. Έκανες. Τα μαλακαντρέα με έκανες. Τι κόβεις τώρα, μεγαλεύεις, δεν κόβεις. Τι τάζει το ξύλο κόντας τώρα. Μπορείτε στη ιδιοσύνη. Η μια δεν φαίνεται. Τι δεν λες να πιάσεις από τα πλάγια τώρα. Λίγο τέτοιο που βάζουν τα παπούτσια κάνουν από εδώ να μου βρίσει. Αυτό να πάρει, όχι εμένα. Τον επαγγελματία για να βλέπω. Ένα νάκετ πάρε. Το έκανε επίτηδες επειδή ξέρει 2 εβδομάδες, κάτι 2 εβδομάδες έργο για να έρθω σε ένα μήνα το έκανε. Κατάλαβες. Εσύ δεν θα συγχωρεύεις. Αυτό με κάθε μέρα μου κάνει έτσι. Ωραία, πούστη μου γάμο. Σταμάτα ρε συνέχεια να Πάρε και βρίζεις. τους φαβορίτες, δεν μπορεί να τις πιάσουν το ξηράφι τώρα. Τι θα είναι, από εδώ πιο κοντά, από εδώ πιο κοντά. Τα ίδια. Από εδώ πιο κοντά, από εδώ πιο κοντά. Τα ίδια είναι ρε, παρακαλώ.